εγώ, κύριε, τη διασκεδάζω την αποτυχία μου στην ύπαρξη. Δεν εκτίμησα ποτέ την ιερόδουλη γραμματική. Και τα νοσήλια του συντακτικού δεν είμαι εγώ, βέβαια. Δεν είμαι πρέπει εγώ. Να καταπλήρωσω. Δεν είμαι εγώ, βέβαια. Και τα νοσήλια του συντακτικού δεν είμαι εγώ, βέβαια, όπου πρέπει να τα πληρώσω. Για άλλα με προώρησε η Άνοιξη. Έτσι. Να κερδίζω τέρματα στον τελικό των αγριολούλουδων. Για άλλα με προώρησε η Άνοιξη. Να κερδίζω τέρματα στον τελικό των αγριολούλουδων. Σαν βγεις στον πηγεμό για το ριάκι, να μην έφυγε τίποτα. Μονάχα να δοξάζεις το νεράκι. Μια φλόγα, μεγαλόχαρη και πικροπενεμένη, που έχει ανταρίτσα στην κορφή και καταχνιά στη ρίζα. Το λένε στο κρασάκι τους οι έρμοι Ελληνάδες, όπου έχουν φως για σάβανο οι πολυβασανάδες. Τι ρητορία για το φως, τι φλιαρία για τη νύχτα. Πεθαίνουμε, γεννιόμαστε, μπαινοβγαίνουμε στο αστικό κλάμα. Liberté. Totalité. Modernité. Modernité. Νομίζεις πως είναι τα ιδανικά? Είναι όπως όταν αλευρώνουμε τα ψάρια πριν από το τηγάνισμα. Του λένε η μαγείρισα, ακόμα καθαρίζει κρεμμυδάκια. Η ιστορία φυσικά δεν μας περιμένει στη στάση του τρόλεϊ. Όλα τραγουδούν στον πλανήτη. Λουλούδια, πύραυλοι, ασθενοφόρα, αεροπλάνα, γαϊδούρια, μοτοποδήλατα, ραδιόφωνα, υψαλτάδες, νευρώσεις, παράνοιες, οι βαριές ψυχώσεις και των αθών αστραπών η πανουργία στου φωτός το θρόισμα. Ο κακοήθης όγκος, η αρτηρίτιδα και η διπλή πνευμονία, τα μωρά της αμυγδαλωτής χειραβασίλενας, η αποτυχία, η ευτυχία, η δυστυχία. Όλα τραγουδούν στον πλανήτη. Έχουμε κάθε δικαίωμα να κοιμόμαστε. Ή μήπως όχι. Για σκέψου να ανήκει στο κράτος ο ύπνος. Τα πράγματα θα ήταν δύσκολα. Θα αγοράζαμε ύπνο με δελτίο. Και πώς? Και αν είχε παραχωρηθεί στην ιδιωτική πρωτοβουλία, ποια η τιμή του σήμερα? Θα πεθαίναμε από εγρήγορση χωρίς χρήματα. Οι πάσχοντες από αϊπνίες τυχερότεροι λιγάκι. Δεν είναι έτσι? Για σκέψου να μην μας ανήκει ο ύπνος. Κοιτάξτε, όθηνη τι αρισμόνητη. Κοιτάξτε. Ρούχα στεγνώνουν εκεί πέρα.